Φίλες και φίλοι, και εκεί που είπαμε να πάμε τις εκπομπές light με lifestyle θέματα καλοκαιρινά, μια μέρα πριν κλείσουμε τη σεζόν είμαστε άλλωστε, κάπου εκεί μπήκε ο Κασιδιάρης φυλακή. Για πάμε να δούμε τα σημερινά μας θέματα. Στον Κορυδαλό μεταφέρθηκε πριν από λίγο ο Ηλίας Κασιδιάρης. Ανακρίτριες και εισαγγελέας αποφάσισαν την προφυλάκησή του για την υπόθεση της Χρυσής Αυγής. Σε λίγο όλο το ρεπορτάζ. Τατιάνα, βρισκόμαστε έξω από τις γυναικείες φυλακές του Κορυδαλού. Εδώ πριν από περίπου μισή ώρα μεταφέρθηκε ο εκπρόσωπος τύπου της Χρυσής Αυγής, Ηλίας Κασιδιάρης. Ακόμη η κόρη του πρώην Πρωθυπουργού Γιώργου Παπανδρέου σε ρόλο μοντέλου. Η Μαργαρίτα, αν και σπουδάζει βιολογία, φωτογραφήθηκε για διαφημιστική καμπάνια ελληνικής εταιρείας ρούχων. Ο Κωνσταντίνος Αργυρός έρχεται στο πλατό της εκπομπής έτοιμος για όλα. Τραγούδι, εκπλήξεις και καυτές ερωτήσεις από συναδέλφους του. Η Εύα Μέντες είναι 7 μηνών έγκυος. Η εντυπωσιακή ηθοποιός περιμένει το παιδί του Ράιαν Γκόσλινγκ. Και ενώ οι φήμες τους ήθελαν χωρισμένους, γνωστό lifestyle περιοδικό αποκάλυψε την εγκυμοσύνη. Να πούμε ότι εδώ έχουμε και πάρα πολύ ωραία παιδιά, τα οποία έχουν έρθει. Για ποιον έχετε έρθει, πάμε να δούμε. Για τον... Αργυρό! Αυτό ήταν η φωνή που... Για πάμε πάλι. Για ποιον ήρθατε στο στούντιο? Για τον Αργυρό! Και λίγο ο Κωνσταντίνος Αργυρός κοντά μας. Πρώτα όμως, αγαπητοί φίλοι, σας λέω τον σημερινό διαγωνισμό. 30.000 ευρώ μετρητά αύριο. 24 ώρες απέμειναν μέχρι να κάνει φτερά η βαλίτσα για καλό σκοπό και να περάσει στα χέρια ενός νικητή. 30 χιλιάρικα λοιπόν φεύγουν από εδώ αύριο στην τελευταία μας εκπομπή, σε 24 ώρες. Ωστόσο, με αυτό το τηλεφώνημα που θα κάνετε αυτή τη στιγμή για τα λεφτά, που θα κάνετε σήμερα στην εκπομπή για τα λεφτά, έχουμε να σας δώσουμε μια τελευταία ευκαιρία για φέτος να κερδίσετε μια συγκλονιστική τραπεζαρία και ένα υπέροχα, καλόγουστα, στρωμένο τραπέζι από την εταιρεία Vico. Η τραπεζαρία είναι αυτή εδώ πέρα, το βλέπετε το τραπέζι, έχει αυτό το ξύλο που ταιριάζει με όλα τα σπίτια. Οι καρέκλες οι οποίες είναι σε σύγχρονο στυλ, μπορούμε να τις κάνουμε και όλες ίδιο χρώμα. Εμείς τις συνδυάσαμε σε μαύρο και άσπρο, ταιριάζουν με τα περισσότερα σπίτια. Και έχουμε και αυτό εδώ το σερβίτσιο, το πανέμορφο, με τα 30 φυλάκια τα ροζ, το οποίο πραγματικά φτιάχνει τη διάθεση όταν καθίσει κανείς να γευματίσει. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ, τι γλύκα είναι αυτό εδώ. Για να βάλετε τα σοκολατάκια σας και τα γλυκά σας, αλλά ακόμη και τα διακοσμητικά. Και αυτά εντάσσονται στο δώρο, τα οποία είναι όλα σορτή. Πιάτα, μαχαιροπύρουνα, 90-11-51-51-51. Αγαπητοί μου φίλοι, καλή επιτυχία, γιατί είναι και σήμερα πάρα πολύ ωραίο το δώρο μας. Καλή επιτυχία σε όλους. Για να κάτσω λοιπόν τώρα να δούμε... Να δούμε τις εξελίξεις στο θέμα της Χρυσής Αυγής. Τελικά, ο ένατος κατά σειρά βουλευτής της Χρυσής Αυγής, ο Ηλίας Κασιδιάρης, προφυλακίστηκε, οδηγήθηκε πριν από λίγα λεπτά συγκεκριμένα στον Κορυδαλό. Θα συνδεθούμε και με τις φυλακές Κορυδαλού, που θα δούμε εκεί τον Γιώργο Σόμπολο να μας πει περισσότερα. Αλλά πρώτα απ' όλα θα δώσω το λόγο στον Παναγιώτη το Στάθη από τα δικαστήρια για να μας μεταφέρει όλες τις εξελίξεις από το δικαστικό ρεπορτάζ. Παναγιώτη. Καλό απόγευμα, Τατιάνα. Ο κύριος Κασιδιάρης, όπως είπες, είναι ο ένατος βουλευτής Χρυσής Αυγής που οδηγήθηκε στις φυλακές. Ο κύριος Κασιδιάρης το πρωί όταν προσήλθε στο εφετείο ουσιαστικά προανήγγειλε την κατάληξη της ανάκρισης. Θέλω να κάνω δηλώσεις τώρα γιατί πιστεύω ότι δεν ξέρω αν θα έχω τη δυνατότητα να κάνω μετά. Πράγματι δεν είχε, όπως αποδείχθηκε από την πορεία της ανάκρισης. Δεν κράτησε πολύ ώρα η απολογία του. Ολοκληρώθηκε γύρω στις 12 το μεσημέρι
μετά από τις ερωτήσεις που του υπέβαλαν οι ανακρίτριες, η κυρία Κλάπα και η κυρία Δημητροπούλου, ο κύριος Κασιδιάρης υπέβαλε και ένα υπόμνημα στις ανακρίτριες σχετικά με την κατηγορία της διακεκριμένης οπλοκατοχής με σκοπό τον εφοδιασμό εγκληματικής οργάνωσης. Να σας πω ότι πρόκειται για δύο όπλα, κυνηγετικά όπλα, σύμφωνα με όσα λέει ο κατηγορούμενος Κασιδιάρης, το οποίο το ένα ανήκει ονομαστικά στον ίδιο και το άλλο ονομαστικά στον πατέρα του. Σύμφωνα με την κατηγορία όμως, τα συγκεκριμένα όπλα μετατράπηκαν σε πυροβόλα όπλα και οι ανακρίτριες και ο εισαγγελέας τον Γιάκος που αξιολόγησαν το υλικό δικογραφίας έκριναν ότι συνολικά τα δύο όπλα, καθώς επίσης τα όπλα τα οποία κατήχαν και άλλοι βουλευτές, φωτογραφίες που υπάρχουν στη δικογραφία με τη χρήση οπλισμού από βουλευτές Χρυσής Αυγής αλλά και τον Ηλία Κασιδιάρη. Το γεγονός ότι ο κυρίας Κασιδιάρης εικονίζεται ακόμα και σε βίντεο να πυροβολεί προς μια πινακίδα με χρήση όπλου. Το βίον του χαρακτήρα του, όπως καταλήγουν σύμφωνα με κάποιες πληροφορίες στο σκεπτικό τους. Δηλαδή, συγκεκριμένα περιστατικά που καταδεικνύουν ότι έχει βίες εκρήξεις, όπως είναι το περιστατικό που έγινε σε βάρος της Γιάννας Κανέλη στα στούντιο του Αντέρα στην εκπομπή του Γιώργου Παπαδάκη, όπου χαρτούκησε την βουλευτή της, του Κομμουνιστικού Κόμματος. Το γεγονός ότι στην Κρήτη σε εκδήλωση φέρεται να απευθύνθηκε σε κάποιους αστυνομικούς λέγοντας αν δεν θέλετε να έχουμε νεκρούς. Άλλες εκδηλώσεις βίας καταλήγουν λοιπόν σε αυτό το σκεπτικό, το οποίο εκτείνεται σε περίπου 25 σελίδες όπως πληροφορούμε, ότι ο κ. Κασιδιάρης είναι ύποπτος για την τέλεση και νέων αδικημάτων. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν διατάσσουν την προσωρινή του κράτηση οι ανακρίτριες, θεωρώντας δε ότι τα συγκεκριμένα όπλα μπορεί να είναι μικρός ο αριθμός τους, να είναι μόνο δύο, αλλά το γεγονός ότι είχαν μετατραπεί από κυνηγετικά σε πυροβόλα, σε συνδυασμό, επαναλαμβάνω, με το υλικό δικογραφίας, θεωρούν ότι μπορεί να χρησιμοποιούνταν για τον εφοδιασμό εγκληματικής οργάνωσης. Αυτό εν ολίγης είναι το σκεπτικό των ανακριτριών για τον Ηλία Κασιδιάρη. Να πούμε ότι ο δικηγόρος του από την πλευρά του, ο κ. Αντωνιάδης, έκανε λόγο για ένα έγκλημα, δικαστικό έγκλημα, θεωρώντας ότι πρόκειται για δύο όπλα που ανήκουν ονομαστικά στον ίδιο και στον πατέρα του. Είπε χαρακτηριστικά δε ότι πώς είναι δυνατόν να προφυλάει ένας άνθρωπος να έχει σκοπό να κάνει εγκληματικές δράσεις με ένα όπλο το οποίο του ανήκει, φέρει το όνομά του, έχει την ταυτότητά του, είναι σαν να αφήνει το αποτύπωμά του για εγκληματική ενέργεια. Αυτός ήταν ο προβληματισμός του συνηγόρου. Είπε μάλιστα χαρακτηριστικά ότι είναι σαν Παναγιώτη, επειδή έχουμε δηλώσεις του συνηγόρου, προτείνω να τις ακούσουμε και να επανέλθουμε σε σένα για περισσότερες πληροφορίες. Πρόκειται για ένα αυταπόδεικτο δικαστικό έγκλημα ότι ο κ. Κασιδιάρης έπρεπε να προφυλακιστεί. Με το ρήμα έπρεπε, ο καθένας καταλαβαίνει τι εννοώ, και προφυλακίστηκε. Το πρόσχημα βρέθηκε, δύο όπλα, το ένα του πατέρα του, το άλλο δικό του. Αυτό τροποποιήθηκε. Όπλα τα οποία είναι ήδη γνωστά από την πρώτη ανάκριση με τον κύριο Βουλέα, δεν κηρύχθηκαν τότε αξιόλογα ποινικά. Με αυτά κατηγορήθηκε ότι τροφοδοτούσε, λέει, την εγκληματική οργάνωση. Αντιλαμβάνεσαι τη φεδρότητα του επιχειρήματος. Με δύο όπλα, δύο καραμπίνες, τροφοδοτούσε την εγκληματική οργάνωση για να εξολοθρεύσει τους εχθρούς, τους φυλετικούς και πολιτικούς της Χρυσής Αυγής. Και το χειρότερο από όλα είναι, το οποίο προκαλεί την νομοσύνη μας, αλλά με αυτά όμως είναι κάποιος άνθρωπος φυλακή, είναι ότι τα όπλα με τα οποία τροφοδοτούσε την εγκληματική οργάνωση ήταν καταχωρημένα στο όνομά του. Δηλαδή, αντιλαμβάνεσαι, λέμε τώρα, ότι τροφοδοτώ μια εγκληματική οργάνωση με ένα όπλο το οποίο γράφει Κασιδιάρης. Τα δε κριτήρια πλέον των περιοριστικών όρων και των προφυλακίσεων είναι, δεν υπάρχουν κριτήρια. Έτσι, εγώ είπα, δήλωσα ότι δεν βγαίνω από γραφείο κριτικό, αλλά από το πρακτορείο προπό. Αυτά λοιπόν είπε ο συνήγορος του κυρίου Κασιδιάρη. Και να πάμε στο Γιώργο το Σόμπολο, να δούμε τι έγινε πριν από λίγο εκεί, Γιώργο. Λοιπόν, βλέπουμε τώρα στα πλάνα μας, είναι η πομπή, στα πλάνα που βλέπαμε προηγουμένως, είναι η πομπή των αυτοκινήτων τα οποία μετέφεραν τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της Χρυσής Αυγής, τον κύριο Κασιδιάρη, στις γυναικείες φυλακές του Κορυδαλού. Αυτό συνέβη πριν από περίπου 30 λεπτά. Πέντε περιπολικά, εδώ βλέπουμε, είναι τα πλάνα αυτά που βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή, είναι μπροστά τα δύο περιπολικά της άμεσης δράσης. Και από πίσω ακολουθούν δύο οχήματα με συμβατικές πινακίδες. Στο δεύτερο αυτοκίνητο που βλέπουμε, σε αυτό που βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή, είναι μέσα ο κύριος Κασιδιάρης. Μπαίνει στην είσοδο των γυναικείων φυλακών του Κορυδαλού. Εδώ θα συναντήσει και τους υπόλοιπους 8 προφυλακισμένους γνωστούς του από, και μέλη της Χρύσης Αυγής, του κόμματος της Χρύσης Αυγής. Όλοι θα μείνουν στα κελιά που, και αυτό θα μείνει στα κελιά που μένουν και οι υπόλοιποι κρατούμενοι της Χρυσής Αυγής. Να σας πω πως υπήρχαν 300 μέτρα ασφαλείας, τα οποία παραμένουν έως και αυτή τη στιγμή. Ήδη κάποια άτομα έχουν έρθει για συμπαράσταση, είναι κυρίως φίλοι γνωστοί του Ηλία Κασιδιάρη, έχουν έρθει εδώ πέρα στις φυλακές για να τον στηρίξουν ηθικά και ψυχολογικά, όπως αναφέρουν.
Και από εκεί και πέρα, ως προς τους αστυνομικούς, τα μέτρα θα ενταθούν, καθώς δεν αποκλείεται εντός της ημέρας, τουλάχιστον για σήμερα, όπως αναφέρουν, να υπάρξει κάποια κινητοποίηση, κάποια συγκέντρωση από μέλη της Χρυσής Αυγής, φίλους δηλαδή του κόμματος, και για τον φόβο των τυχών περιστατικών. Έχουν εδώ πέρα αστυνομικοί, έχουμε πολύ σειρά μέτρα, έχουν κλείσει με κορδέλες, όπως βλέπετε από πίσω μου, τον χώρο που μπορεί κάποιος να κινηθεί. Και από εκεί και πέρα πλέον οι έρευνες των αστυνομικών συνεχίζονται με εντολή εισαγγελέα. Αν υπάρξει κάτι περαιτέρω στα κινηματογραφικά εργαστήρια της αστυνομίας, γιατί μας πει επομένως ο Παναγιώτης ο Στάθης ότι έγιναν βαλιστικές εξετάσεις, έρευνες και αυτά τα όπλα τα οποία βρέθηκαν στον κύριο Κασιδιάρη είχαν μετατραπεί από κυνηγητικά σε όπλα που δεν θα έπρεπε να μετατραπούν έτσι. Να σας πω επίσης κάτι πολύ σημαντικό. Ο κύριος Κασιδιάρης μέχρι και χθες το βράδυ είχε δικηγόρο τον κύριο Παύλο Σαράκη. Χθες το βράδυ, άγνωστο γιατί, δεν γνωρίζουμε τους ακριβείς λόγους. Γιώργο μου, σε λίγο θα πούμε περισσότερα γι' αυτό. Έχει αναλυτικό ρεπορτάζ και ο Παναγιώτης. Θα ήθελα να δούμε τι δήλωσε ο Ηλίας ο Κασιδιάρης, τι μάλλον πρόλαβε να δηλώσει στους δημοσιογράφους με έναν έντονο υπαινιγμό. Λες και γνώριζε ότι θα προφυλακιστεί. Είπε, ελάτε να σας τα πω τώρα, γιατί μετά μάλλον δεν θα ξαναβγω. Πάμε να δούμε τι είπε. Λοιπόν, καλούμε να απολογηθώ σήμερα για δύο καραμπίνες που είχαμε άδεια στο σπίτι μου. Η μία μάλιστα ανήκει στον πατέρα μου, ορίστε και οι σχετικές άδειες. Τις έχω μαζί μου. Είναι όχι πολεμικά όπλα, όπως είπαν κάποιοι συνάδελφοί σας, για να δημιουργήσουν εντυπώσεις. Είναι δύο κυνηγητικά όπλα τα οποία κατήχαν νόμιμα. Το ένα, επαναλαμβάνω, ήταν του πατέρα μου, δεν ήταν καν δικό μου. Και ας κρίνει ο ελληνικός λαός αυτή την κατάσταση. Για δύο κυνηγητικά όπλα κατηγορούμε για εφοδιασμό εγκληματικής οργάνωσης. Η κατηγορία αυτή είναι αστεία και η δίωξη είναι ξεκάθαρα πολιτική. Επαναλαμβάνω, αυτή τη διαδικασία ας την κρίνει ο ελληνικός λαός. Κύριε Κασιδιάρη, μας είπατε ότι θα μας κάνετε τώρα δήλωση και όχι μετά, γιατί δεν ξέρετε τι μπορεί βεβαίως, να συμβεί. Βεβαίως. Γιατί κατηγορούμε με μια κατηγορία κακουργηματικού χαρακτήρα. Αυτή η κατηγορία για τις δύο καραμπίνες, όταν σου λένε ότι εφοδιάζει εγκληματική οργάνωση, σηκώνει μέχρι 20 χρόνια φυλακή. Εσείς που είστε εχέφρον άνθρωπος, να κρίνετε αυτή τη διαδικασία. Ο κύριος Βούτσης από το ΣΥΡΙΖΑ είχε πει, μάλιστα, ότι επειδή είμαστε νοήμονες άνθρωποι και βλέπουμε αυτή την κατάσταση, να κατηγορείται βουλευτής για μια καραμπίνα, καταλαβαίνουμε ότι κάτι υπάρχει πίσω από αυτό. Και αυτό το είπε ένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, όχι της Χρυσής Αυγής. Και απέλησε και το δικηγόρο του Παναγιώτη Στάθη. Υπάρχει ένα θέμα εκεί με τον κύριο Σαράκη. Μέχρι χθες ο Παύλος Σαράκης ήταν πολύ γνωστός ποινικολόγος, ήταν συνήγορος του Ηλία Κασιδιάρη. Να διευκρινίσω εδώ ότι ο Παύλος Σαράκης δεν είναι κομματικός τέλεχος της Χρυσής Αυγής, είναι ποινικολόγος ελεύθερης αγοράς και όπως ξεγνωρίζουμε όλοι ήταν μάλιστα και στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Όταν ανέλαβε δε την υπεράσπιση του Κασιδιάρη τον περασμένο Σεπτέμβρη, ο κύριος Σαράκης διεγράφει με απόφαση της Νέας Δημοκρατίας από το κόμμα. Εχθές το βράδυ, λοιπόν, όπως πληροφορούμε, υπήρξε μια διαφωνία σχετικά με τη γραμμή που θα έπρεπε να ακολουθηθεί. Οι πληροφορίες που έχω από το περιβάλλον του ποινικολόγου είναι ότι ο ίδιος δεν δέχτηκε να έχει γραμμή από το κόμμα για το ποια θα είναι η υπεράσπιση του κυρίου Κασιδιάρη. Δηλαδή θεώρησε ότι κάποιοι προσπαθούν να εμπλακούν στο υπερασπιστικό του έργο. Ενδεχομένως ο κύριος Σαράκης θέλει να κάνει μια πιο ποινική, να το πω απλά, υπεράσπιση και όχι τόσο πολιτική υπεράσπιση για τον κύριο Κασιδιάρη. Εκεί υπήρξε διαφωνία, γι' αυτό και σήμερα εμφανίστηκε συνήγορος του κυρίου Κασιδιάρη ο Νίκος Αντωνιάδης, ο οποίος είναι συνήγορος, να θυμίσω, τον τελευταίο καιρό ανέλαβε τόσο του κυρίου Μιχαλολιάκου όσο της κυρίας Ζαρούλια και του κυρίου Παπά. Αυτή είναι μια εξέλιξη που μπορεί να έχει και άλλες παραμέτρους, τις οποίες δυστυχώς δεν μπορώ να επιβεβαιώσω αυτή τη στιγμή για να τις μεταφέρω. Θα ήθελα όμως, Τατιάνα, να σου πω ότι κάτι που μου έκανε εντύπωση σήμερα, μπορεί να έχει σημασία, μπορεί και όχι, πάντως, το γεγονός ότι δεν υπήρχε πολλής κόσμος στο εφετείο για να συμπαρασταθεί στον Ηλία Κασιδιάρη, δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε το γεγονός τι είναι ο Ηλίας Κασιδιάρης για τη Χρυσή Αυγή. Είναι το πιο προβεβλημένο στέλεχος του κόμματος, είναι το νούμερο 2 ατύπος, αλλά ουσιαστικά είναι το νούμερο 2 του συγκεκριμένου κόμματος. Ήταν ο άνθρωπος που όλο αυτό τον καιρό έκανε συγκεντρώσεις έξω από το εφετείο για τις απολογίες των υπολείπων βουλευτών. Σήμερα λοιπόν ο κόσμος ήταν αντίστοιχα, θα έλεγα, μικρός, με το μέγεθος του ονόματος Κασιδιάρη για τη Χρυσή Αυγή, ο οποίος απολογείται και κρινόταν η τύχη του. Έχει γίνει και πολλή συζήτηση για τις σχέσεις του Ηλία Κασιδιάρη με τον αρχηγό, με τον κύριο Μιχαλολιάκο. Έχουν γραφτεί πολλά για τις σχέσεις τους και έχει γίνει και πολλή συζήτηση για τις σχέσεις των δύο ανδρών.
Έχει γίνει πολλή συζήτηση. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι στιγμής από, όχι επισήμως, αλλά τουλάχιστον από τη στάση κάποιων ανθρώπων, δεν μπορούμε να συνάγουμε ότι έχουν διαραγεί οι σχέσεις του Κασιδιάρη με τον Μιχαλολιάκο. Σε κάθε περίπτωση πάντως, αυτό που μπορούμε να επισημάνουμε σε αυτή τη φάση είναι ότι τουλάχιστον κομματικά δεν είδαμε να υπάρχει τόσο μεγάλη στήριξη από την πλευρά του κομματικού μηχανισμού, να το πω έτσι, στον Ηλία Κασιδιάρη όσο σε άλλους βουλευτές. Μπορεί να είναι τυχαίο, μπορεί να είναι συμπτωματικό, μπορεί να είναι καλοκαίρι, μπορεί δεν ξέρω τι να συμβαίνει. Μάλιστα. Πάντως δεν ήταν τόσο πολύς ο κόσμος, αντίστοιχα με τον κόσμο που θα έπρεπε να έχει ένα τόσο προβλημένο στέλεχος της Χρυσής Αυγής. Παναγιώτη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για το ρεπορτάζ. Εξαιρετικό όπως πάντα. Και θα δούμε τώρα, κλείνοντας το θέμα αυτό, τι είπε ο ίδιος ο Ηλίας ο Κασιδιάρης την περασμένη Δευτέρα, όταν έκανε την τελευταία του εκπομπή. Όπως ξέρετε, κάνει κάτι έτσι, τηλεοπτικές εκπομπές, αυτό το κανάλι που έχει η Χρυσή Αυγή. Για να δούμε τι είπε. Την τελευταία ενδεχομένως, μέχρι την επόμενη, κύριε Συνήγορε. Δεν είναι τελευταία, την Πέμπτη έχουμε εκπομπή. Τι λέτε, κύριε Συνήγορε, εσείς? Την Πέμπτη έχουμε εκπομπή. Θα έχουμε εκπομπή τώρα που με δύο δικηγόρους εμφανίζομαι σήμερα. Όπως βλέπετε, δεν αισθάνομαι και τόσο βέβαιη την παρουσία μου σε αυτό το στούντιο. Οπότε έχω εδώ πέρα δύο γερά στηρίγματα. Τάσος Δημητρακόπουλος, Άγγελος Ιωάννου, από το νομικό τμήμα του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή. Μάλιστα. Δεν κατάφεραν να το σώσουν οι δικηγόροι του Λαϊκού Συνδέσμου. Του νομικού τμήματος του Λαϊκού Συνδέσμου της Χρυσής Αυγής τελικά. Για πάμε να αλλάξουμε θέμα. Θα σας πω άλλη μια φορά το διαγωνισμό. Έχουμε 30.000 ευρώ αύριο. Αύριο Παρασκευή. Αύριο είναι η τελευταία μας εκπομπή για το καλοκαίρι. Θα σας αποχαιρετήσουμε και θα επανέλθουμε το Σεπτέμβριο και πάλι κοντά σας εδώ μέσα από τη συχνότητα του Star. Όμως αύριο θα σας δώσουμε 30.000 ευρώ μετρητά. Εκτός από τα 30 χιλιάρικα, σήμερα έχουμε μια καταπληκτική τραπεζαρία της Βίκο. Σας την έχω ξαναδώσει γιατί την αγαπώ πολύ. Την αγαπώ πολύ γιατί τη βρίσκω πάρα πολύ φίνα, σύγχρονη, αριστοκρατική, elegant, αλλά και μοντέρνα. Μ' αρέσει πολύ. Και την έχουμε στολίσει με ένα καταπληκτικό σερβίτσιο φλωράλ, με ωραία ροζ τριαντάφυλλα, με ποτήρια για το νερό και το κρασί, με μαχαιροπύρουνα, με όλα τα όμορφα διακοσμητικά που μπορείτε να βάλετε πάνω στο τραπέζι σας, όπως αυτά τα ωραία έτσι τενεκεδένια ποτιστηράκια που μπορείτε να στολίσετε και τα ρόζα φαναράκια για να κάνετε το πιο όμορφο τραπέζι τώρα μέσα στο καλοκαίρι. Το πιο δροσερό, το πιο καλόγουστο, 90-11-51-51-51, όλα αυτά από τη Βίκο μαζί με 30.000 ευρώ μετρητά. Μετά τις διαφημίσεις περισσότερα. All I wanted. Για να θέλω να ακούσω κάτι. Είμαστε έτοιμοι για τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Ναι! Τώρα αυτό ήτανε ναι. Αυτό τώρα ήτανε. Δεν φάγατε το φαγητό σας. Δεν κοιμηθήκατε χθες το βράδυ. Τι συμβαίνει? Είμαστε έτοιμοι για τον Κωνσταντίνο Αργυρό! Ναι! Λοιπόν, να σας πω κάτι, επειδή δεν τις βλέπω έτοιμες, δεν απαντάνε, σε λίγο θα ζεσταθούν λίγο. Θα πάμε να δούμε πρώτα την κόρη του Γιώργου του Παπαδρέου σε ρόλο μοντέλου, διότι το κορίτσι σπουδάζει βιολογία, αλλά κάνει και τη διαφημιστική καμπάνια γνωστής εταιρείας. Η κόρη του Γιώργου Παπανδρέου, Μαργαρίτα, σε ρόλο μοντέλου. Η πανέμορφη κόρη του πρώην Πρωθυπουργού, που αυτή την περίοδο κάνει το μεταπτυχιακό της στην Κρήτη, στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, στο Ηράκλειο και συγκεκριμένα στο Ινστιτούτο Μοριακής Βιολογίας, άφησε για λίγο τα βιβλία και τις έρευνες για χάρη της καλής της φίλης και σχεδιάστριας Ελίνας Κορδαλή. Άνετη, χαλαρή και με καλή γραμμή σουλουέτα, η Μαργαρίτα Παπανδρέου έκανε τον ντεμπούτο της ως μοντέλο πριν από ένα μήνα περίπου, σύμφωνα με δημοσίευμα της Real News, παίρνοντας μέρος σε φωτογράφηση για γνωστή εταιρεία ρούχων και μαγιό που πραγματοποιήθηκε στην Πάρνηθα. Yeah.
κρατώντας δαντελένια παρασόλ, φορώντας ψάθινα καπέλα και μαγιό που σε παραπέμπουν στη δεκαετία του 60 ή vintage φορέματα, η Μαργαρίτα, μαζί με άλλες τέσσερις κοπέλες, πόζαρε στην ιδυλιακή λίμνη Μπελέτσι της Ιπποκρατίου Πολιτείας σε ένα πανέμορφο ρομαντικό σκηνικό, απόλυτα εναρμονισμένο με το ύφος των ρούχων. Η φωτογράφηση έγινε στις αρχές Ιουνίου και διήρκησε μια ολόκληρη ημέρα. Η κόρη του Γιώργου Παπανδρέου, αν και δεν είχε ξαναποζάρει μπροστά σε επαγγελματικό φακό, τα πήγε περίφημα. Άνθρωπος που συμμετείχε στη φωτογράφηση δήλωσε στην εφημερίδα. Ήταν χαμηλών τόνων και πάρα πολύ συνεργάσιμη, ακολουθώντας τις προτροπές του φωτογράφου. Πάντως, όπως μπορείτε να δείτε, ο φακός της πάει πολύ, αφού η Μαργαρίτα είναι πάρα πολύ όμορφη κοπέλα. Όσο για το χώρο της πολιτικής, όλα δείχνουν πως δεν πρόκειται να ακολουθήσει τα χνάρια της οικογένειας. Όσοι τη γνωρίζουν καλά λένε ότι από μικρή ήθελε να ασχοληθεί με τις θετικές επιστήμες και συγκεκριμένα με τη βιολογία. Μάλιστα, προετοιμαζόταν για σπουδές στο εξωτερικό από τα χρόνια του λυκείου. Ολοκλήρωσε τις σπουδές της στο Imperial College στο Λονδίνο και στη συνέχεια πήγε στην Κρήτη για να κάνει το μεταπτυχιακό, οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το modeling αποτέλεσε απλά μια όμορφη εμπειρία. Ειρήνη Αρβανίτη, πώς σου φάνηκε καταρχήν και αν ποτέ περίμενες ότι θα άκουγες μία τέτοια είδηση, βρε Τατιάνα, διότι είναι πολύ όμορφη κοπέλα, έτσι. Δεν περίμενα μία τέτοια είδηση, αλλά της πάει πάρα πολύ και αυτός ο ρόλος, γιατί είναι πολύ γλυκό κορίτσι, πολύ φινετσάτο. Μου άρεσε πάρα πολύ η φωτογράφηση. Η αλήθεια είναι αυτή και κανείς ίσως να μην περίμενε ότι θα δεχόταν και τόσο εύκολα να δεχτεί μια τέτοια πρόταση. Mm-hmm. Ενδεχομένως δηλαδή να σκεφτότανε το background της οικογένειας και ότι πώς ενώ εγώ κάνω μεταπτυχιακό και έχω επιλέξει έναν τόσο διαφορετικό ρόλο στη ζωή μου, να ποζάρω μπροστά από ένα φωτογραφικό φακό. Οι φιλίες όμως είναι δυνατές και όταν μία φίλη σου το ζητάει, το δέχεσαι. Τα ρούχα άλλωστε που είναι πάρα πολύ γνωστά, τα τελευταία 3 χρόνια έχουν κερδίσει πάρα πολύ το νεανικό κοινό, άρα φαντάζομαι ότι δεν ήταν και πολύ δύσκολο να αρνηθεί, γιατί είναι πολύ όμορφα, πολύ κομψά. Και εμείς χαιρόμαστε που βλέπουμε τη νέα κοπέλα να τολμούν να κάνουν διαφορετικά πράγματα. Άλλωστε, η φωτογράφηση είναι πολύ ρομαντική και αριστοκρατική. Δεν έχει ούτε σεξι είναι, ούτε πρόστιχη είναι, ούτε γυμνό έχει, θέλω να πω, μαγιό κλπ. Είναι πάρα πολύ ρομαντική και ταιριάζει και στην ηλικία του κοριτσιού, αλλά και στην εταιρεία. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Ειρήνη μου. Και τώρα θέλω να ξαναρωτήσω. Είμαστε έτοιμοι για τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Ναι! Έλα, Κωνσταντίνε! Έχω να έρθω ένα χρόνο εδώ και πραγματικά σας βλέπω ανανεωμένους, σας βλέπω... Πρόσεξε όμως, έχεις να έρθεις ένα χρόνο, αλλά δεν είναι τυχαίο ότι είναι η δεύτερη φορά που έρχεσαι την ίδια εποχή. Απίστευτο, ε! Πέρυσι ήρθες στην τελευταία μου εκπομπή πριν κλείσω. Ελπίζω να σας έφερα γούρι. Μου φέρες τρελό γούρι. Αλήθεια. Ναι, να το συζητάγαμε. Λέγαμε, βρε εσείς, τι γούρλες είναι αυτός. Κλείνει σεζόν, ξεκινάει η επόμενη και κάναμε φέτος την καλύτερη μας σεζόν. Οπότε τους λέω, παιδιά, ξαναφέρτε τον Αργυρό, να δούμε προκοπή και την επόμενη χρονιά. Χαίρομαι. Εντάξει, τίποτα δεν είναι τυχαίο όμως. Δηλαδή, πραγματικά βλέπω όλους τους συνεργάτες σας και είσαστε μοναδικός. Αυτό που κάνετε είναι καταπληκτικό και σας αξίζουν συγχαρητήρια, γιατί τίποτα δεν γίνεται χωρίς κόπο και χωρίς προσπάθεια. Έτσι. Είπα σήμερα να μην σου πάρω εγώ τη συνέντευξη. Ποιος θα την πάρει. Πρέπει να αρχίσεις πραγματικά να ανησυχείς. Τι θα κάνουμε κάτι άλλο τώρα. Ελεάνα Παπαϊωάννου, Νικηφόρος. Λευτέρης Κιντάτος, Πάρης και Τζόζεφιν. Αυτοί θα σου πάρουν τη συνέντευξη. Σοβαρά. Βεβαίως. Περίμενε, εντάξει, περίμενε, σαν... περίμενε, περίμενε, περίμενε.
Νιώθω σαν να είμαι στο Ποσειδονίου. Το team του Ποσειδονίου, επειδή σε ξέρει καλύτερα από όλους μας, γιατί συνεργάζεται καταπληκτικά, νομίζω έχει πιο καύτες ερωτήσεις από τις δικές μου να κάνει. Για πάμε. Δεν υπάρχει ένας που να νοιάζεται. Όλοι είστε ίδιοι κι όλοι μοιάζετε. Δεν υπάρχει ένας, το πήρα απόφαση. Όλοι είστε ίδιοι και ειδικά εσύ. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, το τελευταίο μου τραγούδι που μου το έχει γράψει ο Χρήστος ο Δάντης έχει τον τίτλο «Δεν υπάρχει ένας που να νοιάζεται». Όλοι είστε ίδιοι και όλοι μοιάζετε. Εσύ λοιπόν, σε τι διαφέρεις από τους άλλους? Εγώ σε τι διαφέρω, εντάξει, αυτή είναι μια ερώτηση που... Σε τι διαφέρω. Αυτό το κρίνει η γυναίκα, δεν το κρίνω εγώ. Το κρίνει ο άνθρωπος ο οποίος είμαι... ή εκάστοτε, ας πούμε, που είμαι και... Για να σε βοηθήσω. Ναι. Εσύ τι προσπαθείς να προσφέρεις σε μια γυναίκα παραπάνω? Εγώ κοιτάω να είμαι ο εαυτός μου, να είμαι ειλικρινής στα συναισθήματά μου και σε αυτά που δείχνω. Και μ' αρέσει όταν είμαι μια γυναίκα να περνάει καλά η γυναίκα όταν είναι μαζί μου. Τι εννοείς να περνάει καλά? Δηλαδή, αν θέλεις το κορίτσι σου να περνάει καλά, τι κάνεις? Πού θα το πας το πρώτο ραντεβού? Πού θα το πας διακοπές? Τι θα κάνετε? Κοίτα, διακοπές μπορούμε να πάμε, ας πούμε, έτσι, λίγο Λευκάδα, λίγο Καλαμάτα, που είναι... Αλλά Λευκάδα, που, επειδή έχω πάει αρκετές φορές στη Λευκάδα, είναι ένας τόπος ήρεμος, που μπορείς να αφοσιωθείς και στον άνθρωπό σου και στον εαυτό σου και στα συναισθήματά σου και να ψάξεις τον εαυτό σου και το τι πραγματικά νιώθεις για έναν άνθρωπο. Στο πρώτο ραντεβού που θα το πήγαινε στο κορίτσι σου? Είπες θες το κορίτσι σου να περνάει καλά. Κάπου να έχει έτσι κάπου ρομαντικά, να έχει λίγο θέα, να είναι λίγο... Νομίζω ότι υπάρχουν εξής αρκετά μέρη τα οποία... Θέα θάλασσα. Και θάλασσα και πάνω στη... Κεριά, εστιατόριο, ψιλοκαλό. Το πρώτο ραντεβού νομίζω ότι θα το έκανα έτσι για ένα ποτάκι λίγο, να χαλαρώσουμε ποτάκι, να πέσουν οι άμυνες. Να χαλαρώσουμε λίγο, ναι, γιατί το φαγητό είναι πιο στημένο. Εντάξει, το φαγητό είναι λίγο, ναι, είναι λίγο... Όχι ότι δεν το έχω κάνει, το έχω κάνει, αλλά... Αλλά θα την έβγαζες για ποτάκι σε μπαράκι, ας πούμε. Ναι. Τι θα θέλεις να φοράει το κορίτσι σου την πρώτη μέρα που θα το έβγαζες έξω? Κάτι έτσι, ένα τζινάκι, μια μπλούζα, κάτι, ξέρω, απλό. Ναι, κάτι απλό. Όχι έτσι, κάτι προκλητικό. Όχι, όχι. Όχι, κάτι πολύ απλό, ναι, νεανικό, σε ένα μπαράκι θα την πήγαινες. Δεν υπάρχει λόγος να τα δείχνω όλα τα... Μάλιστα. Ο Νικηφόρος, ναι, έχει μια ακόμη πιο καύτη ερώτηση για σένα. Και υποσχέσου πως θα με θυμάσαι, όπου και να σε, δεν θα με ξεχνά. Κωνσταντίνε, ποια υπόσχεση έχεις δώσει η κοπέλα και δεν την έχεις στηρίσει? Δεν άκουσα. Ούτε εγώ άκουσα γιατί είχε ρωτάγαμε. Α, ποια υπόσχεση έχεις δώσει η κοπέλα και δεν την έχεις στηρίσει? Αυτές οι ερωτήσεις... Θα πάω, ξέρεις, Ποσειδόνιο μετά εγώ για να τους πω, παιδιά, τι γίνεται, δεν έγινε. Ποια υπόσχεση έχω δώσει? Κοίτα, επειδή είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να κρατάω τις υποσχέσεις που δίνω, γι' αυτό όταν είναι αρχή και δεν είμαι 100% σίγουρος για το τι πρέπει να δώσω ή τι πρέπει να πάρω, ας πούμε, από μια σχέση. Δηλαδή, δεν έχεις δεν ποτέ κάνω... υποσχεθεί τίποτα που δεν έχεις στηρίξει? Εντάξει, τις υποσχέσεις ξεκινάνε όταν γνωρίζεις τον άλλον άνθρωπο. Τύπου, μωρό μου, σε θέλω, θα είμαστε για πάντα μαζί. Δεν το έχεις πει, ας πούμε? Αυτό δεν το έχω πει ποτέ, όχι. Αλήθεια, ποτέ, δεν το, για πάντα ποτέ. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Ναι. Σε πολύ μικρό το για πάντα. Αλλά δεν έχεις πει ποτέ. Εντάξει, έχω υποσχεθεί, ας πούμε, ότι θα πάμε ένα ταξίδι, ας πούμε, και δεν έχει γίνει. Αλλά... Ναι. Απλά πράγματα. Απλά πράγματα, ναι. Ο Λευτέρης Κιντάτος, τι θέμα έχει να θέσει σε αυτή την εκδήλωση? Εντάξει. Αν τη δεις ποτέ στον δρόμο, πες της πως δεν μετανιώνω κι έχω μάθει να πληρώνω για τα λάθη της. Έχει κλειδαριά η καρδιά της, βάζει φόρο στα φιλιά της και τα θέλει όλα δικά της για την πάρτι της. Κωνσταντίνε, για πες μου, αδερφέ μου, ποια είναι η μεγαλύτερη τρέλα που έχεις κάνει ποτέ για την πάρτι της? Ωραίος ο Κιντάτος. Είναι ωραίος ο Λευτέρης και καταπληκτικός τραγουδιστής και καλό παιδί πολύ. Μεγαλύτερη τρέλα που έχω κάνει για την πάρτι της. Κοίτα, όταν ήμουν μικρός, είχα έτσι... Δεν είχα λεφτά, ας πούμε, πάνω μου, οπότε
Είχα τσακωθεί με την πρώτη μου σχέση τότε και είχα λεφτά μόνο για ένα εισιτήριο για το λεωφορείο. Και δεν είχα πάρει εισιτήριο για το λεωφορείο, είχα πάρει μια σοκολάτα και το είχα κόψει με τα πόδια για να τη δώσω για να τα ξαναβρούμε. Έλα, μωρέ! Αυτή την ιδέα σε παίρνουν εύκολα για διαφήμιση της γνωστής σοκολάτας. Σοκολάτας, ναι. Αλλά εντάξει, μετά χωρίσαμε, μετά από λίγο καιρό. Ναι. Οπότε... Μετάνιωσες στον ποδαρόδρομο. Δεν το μετάνιωσα από τότε, δεν μετανιώνω ποτέ για τίποτα από αυτά που έχω κάνει. Και πολλές φορές έχω υπάρξει και θύμα, έτσι θα έλεγα, σε μια σχέση, αλλά οτιδήποτε... Ένας θύμα, άντρας... εσύ, δηλαδή. Εντάξει, γιατί να μην... Ενώ ότι έχω δώσει κάποια πράγματα τα οποία ίσως... Έχεις μπορεί... πληγωθεί, καταλαβαίνω, ναι, πως στην πορεία δεν θα έπρεπε να τα έχω δώσει. Τι σου κάνει και σε πληγώσε. Εντάξει, τώρα σε μια σχέση γίνονται διάφορα εντάξει, πράγματα. Εντάξει, περιμένεις... ούτε πια είναι, ούτε τι. Τι έγινε δηλαδή και εσύ. Περιμένεις κάποια πράγματα τα οποία θες να γίνουν στην πορεία, αλλά ξέρεις τι γίνεται μετά, συνειδητοποιείς γιατί όταν γνωρίζεις έναν άνθρωπο, τον έχεις κάπως ιδανικά στο μυαλό σου. Όταν αυτά τα ιδανικά αρχίζουν και γίνονται λίγο, είναι λίγο μπερδεμένα και δεν υπάρχουν αυτά τα ιδανικά που έχεις, ή προσπαθείς να τα αλλάξεις, ή απογοητεύεσαι επειδή δεν πρόκειται να αλλάξουν, έτσι. Εγώ είχα απογοητευτεί επειδή δεν άλλαζαν. Εσύ τι ιδανικά έχεις για μια γυναίκα, δηλαδή πώς. Έχεις κάποια ιδανικά για μια σχέση. Το ιδανικό είναι να υπάρχει χημεία. Ναι. Όταν η χημεία αυτή ξεκινάει πάρα πολύ όμορφα και στη συνέχεια χάνεται αυτή η χημεία, ναι. Προσπαθείς να δεις τι φταίει, τι δεν φταίει, τι υπάρχει, ας πούμε, γιατί... και πώς μπορείς να το εξελίξεις προς το καλύτερο. Mm-hmm. Οπότε, όταν χάθηκε πλέον αυτή η χημεία, προσπάθησα εγώ να την εξελίξω γιατί πραγματικά ήθελα να την εξελίξω, αλλά όταν είδα ότι δεν γίνεται, δεν υπάρχει, δεν έχει δεύτερη φορά. εντάξει, εκεί πέρα ψηλό απογοητεύτηκα, αλλά ό,τι γίνεται, γίνεται για καλό. Δεν χάνεις ποτέ. Παίρνεις την εμπειρία και πας παρακάτω. Ακριβώς. Και ένας άντρας ο οποίος πραγματικά έχει φάει καψούρα και έχει απογοητευτεί από μια καψούρα, νομίζω ότι. Έχει μάθει. Έχει μάθει και άντρας χωρίς αυτό το πράγμα δεν, για μένα δεν υφίσταται έτσι. Πολύ ωραία. Έχουν μείνει άλλοι δύο συνεργάτες από το Ποσειδόνιο. Να ακούσουμε τον Μπάρη. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Φίλε μου Κωνσταντίνε, τι είναι αυτό το κάτι που πρέπει να έχει μια γυναίκα για σένα, για να σου κεντρήσει το ενδιαφέρον. Τι είναι αυτό το κάτι που πρέπει να έχει, τον άκουσε στον Μπάρη, μια γυναίκα. Ναι. Οι συνεργάτες έχουν κάνει εξαιρετικά σεξι ερωτήσεις. Σεξι ερωτήσεις, αυτό βλέπω. Είσαστε ένα σεξι σχήμα στο Ποσειδόνιο και βασίζονται και πάνω σε τραγούδια, άρα... Τι είναι αυτό το κάτι που πρέπει να έχει μια γυναίκα. Αυτό το κάτι είναι πραγματικά να είναι ο εαυτός της, ώστε να μου δείξει από την αρχή ποια είναι και αν ταιριάζουμε να καταλάβουμε. Και να έχει χιούμορ, να έχει αυθορμητισμό και χιούμορ. Αυτό είναι τα βασικά. Μου αρέσει το χιούμορ στις γυναίκες. Μ' αρέσει γενικά το χιούμορ γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει χιούμορ είναι και κομπλεξάριστος. Είναι... Πολύ ωραία. Και αφήσαμε τελευταία τη Τζόζεφη. Τη Τζόζεφη. Να εμπιστευτώ πάλι εσένα, ποτέ ξανά. Κομμάτια εγώ δεν γίνομαι για σένα, ποτέ ξανά. Κωνσταντίνε, θέλω να μας πεις τι μπορεί να σου έχει κάνει μια γυναίκα να χάσει την εμπιστοσύνη σου. Σε ένα σχεσικό μονοπάτι βάδισε και η Τζόζεφιν, όπως είδες. Ναι. Τι έχει κάνει. Τι έχει κάνει μια γυναίκα για να χάσει την εμπιστοσύνη μου, ξέρεις τι, επειδή σε μια σχέση υπάρχουν κάποια μικροψεματάκια που λέει κάποια έτσι, ο ένας τον άλλο, ώστε να διατηρήσεις αυτή την ειλικρίνεια η οποία ξεκινάει μια σχέση, έτσι. Όταν μπαίνουν αυτά τα μικροψεματάκια, εγώ δεν μπορώ, αρχίζω και... Τι ψεματάκια, βρε παιδί. Διάφορα ψεματάκια. Πες τώρα μια βλακία που σου είχε πει ένα κορίτσι, μερικά μικροψεματάκια που σου είχε πει κάποια σχέση στο παρελθόν τώρα, για να μην έχουμε και θέματα τώρα μετά. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Με τα πρόσφατά μας φλερτ. Να λέμε στη τηλεόραση και λέμε πράγματα. Γενικά, εντάξει, εγώ όταν. Έστω και παραμικρό ένα το ψεματάκι, δεν μπορώ. Δηλαδή θέλω να υπάρχει ειλικρίνεια σε αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνω βέβαια, αντιλαμβάνομαι για ποιο λόγο. Τι ψεματάκι, παιδί. Τίποτε, δεν ξέρω. Τι ψεματάκι. Όταν ένας άνθρωπος σε ξέρει, με ξέρει εμένα και ξέρει ότι με ενοχλεί αυτό το πράγμα, μπορεί κάποιες στιγμές
να πει ένα μικρό αθώο ψεματάκι το οποίο για να σώσει μια κατάσταση ώστε επειδή με ξέρει εμένα. Για να... Δεν καταλαβαίνω, είναι τόσο γενικά. Γενικά, εντάξει. Πλατιάζουμε. Είμαι και δίδυμος εδώ. Συγκεκριμένα το έχω. Και κάποιο σε μια κατάσταση. Θες να ξέρεις για τις προηγούμενες σχέσεις της κοπέλας σου. Είναι ένα ψεματάκι αυτό, αν σου κρύψει κάτι. Δεν εξιστεί. Εντάξει, δεν γίνεται να μην δεν ξέρεις για τις προηγούμενες σχέσεις. Τι εννοείς, το... να μην δεν ξέρεις. Ναι. Περιμένεις να στα πει. Υπάρχει σχέση που να μην ξέρει την προηγούμενη σχέση μιας, ας πούμε. Συγγνώμη, εσύ άμα τα φτιάξεις με ένα κορίτσι, θες να σου πει με ποιους τα είχε πριν. Δεν είναι ότι θέλω. Ναι, αλλά πρέπει, στην πορεία πρέπει. Το... Όχι, δεν πρέπει. Ρε παιδί μου, δεν είναι πρέπει, καλό υπάρχει, στη πρέπει. Σχέση, είναι καλό να λέει ένα τον άλλο για τα πράγματα. Όχι, καλό δεν είναι, αλλά δεν γίνεται. Δηλαδή, τι δεν γίνεται. Εγώ πιστεύω ότι άμα ρωτήσω όλα τα ζευγάρια, σίγουρα ξέρει ο ένας για τον άλλον. Α, αυτό πιστεύεις. 100% δεν υπάρχει. Μάλιστα. Είσαι παιδιά ανοιχτωμένος. Έξω, μιλάμε... Δεν λέω τώρα για σχέσεις. Οι γυναίκες συνήθως σταματάνε στους τρεις. Δεν λέω τώρα για εφήμερες. Μετά τους τρεις δεν λένε τίποτα. Για μακροχρόνιστες, δηλαδή τώρα εγώ άμα είμαι με μια κοπέλα δεν θα ξέρω με ποιον ήταν τουλάχιστον, ξέρεις, μία-δύο σχέσεις θα τις ξέρω, δεν τις ξέρω, δεν σου να τις ξέρω όλες. Πόσο τις ξέρεις, πλάκι, μα δεν σας πει, τι θα ξέρεις. Δεν θα το ψάξω και πολύ. Αλλά θες να ξέρεις. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα μου το πει από μόνη της, γιατί μου αρέσει η ειλικρίνεια. Κορίτσι έχεις αυτή την περίοδο. Αυτή την περίοδο είμαι καλά. Έχεις κορίτσι. Δεν θα σε ρωτήσω με ποια βγαίνεις. Καλά, είμαι με τους φίλους μου. Δεν θα σε ρωτήσω με ποια βγαίνεις, ρε Κωνσταντίνε. Αν έχεις κορίτσι. Έχεις κορίτσι ή είσαι ελεύθερος. Μπορώ να πω ότι είμαι πολύ καλά. Ξεστή, να σου πω λίγο κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλεις πέρα με δίδυμο. Ναι, επειδή δεν έχω μάθει να το κάνω. Δηλαδή, δεν μου αρέσει να μιλάω για την προσωπική. Θα την κάνεις έξαλλη. Ναι. Αν έχεις κορίτσι, αν έχεις, θα την κάνεις έξαλλη. Ναι. Αν έχω, επειδή με ξέρει, θα με καταλάβει. Αν έχεις και δεν απαντάς, καταλαβαίνεις τι έχεις να περάσεις μετά από αυτή την εκπομπή. Να σου πω μια αλήθεια, ότι θα πάω διακοπές με τους φίλους μου. Με τους φίλους σου μόνο. Ναι, τους φίλους μου. Αντροπαρέα δηλαδή. Ναι, ναι. Πού θα πάτε διακοπές? Λευκάδα. Λευκάδα και Καλαμάτα. Έχω και κάποιες συναυλίες τώρα που θα κάνω τον Αύγουστο. Και θα είμαστε με παρέα. Ξέρεις, εγώ με την παρέα μου είμαστε πάρα πολύ δεμένα. Άρα δεν έχεις κορίτσι. Για πα. Πρόσεξε, κάτσε στη θέση σου. Θα πάω να πω το δώρο και θα πάμε στη διαφημίση. Αμέσως μετά άκου να δεις τι θα γίνει, Κωνσταντίνε. Θα μας διαλέξεις το πώς σ' αρέσει να είναι ντυμένο το κορίτσι που θα έχεις στο μέλλον. Ναι, ναι. Ένα από αυτά θα είναι, δηλαδή. Ένα από αυτά θα είναι. Αν είναι ένα από αυτά, δεν το ξέρω. Δηλαδή, όταν τελειώσει η εκπομπή, αν θες να γνωριστείς με ένα από τα κορίτσια, δεν το ξέρω. Ωραία. Αλλά εσύ θα δεις το στυλ. Δηλαδή, το μαγιό που φοράνε, το καπέλο, τα γυαλιά. Εμείς έχουμε κάνει το styling. Και θα πεις, εγώ το κορίτσι μου στην παραλία. Θα ήθελα να είναι. Μ' αρέσει να φοράει αυτό το μαγιό, μ' αρέσει να φοράει αυτά τα γυαλιά. Μ' αρέσει αυτό το look για την παραλία. Ωραία. Να καταλάβουμε το γούστο σου. Οπότε, όταν θα πας στη Λευκάδα διακοπές, Κωνσταντίνε, με την αντροπαρέα σου, όποια ενδιαφέρεται, θα σκάει μύτη με το look που έχει διαλέξει. Λοιπόν, 30.000 ευρώ μετρητά, 30 χιλιάρικα εδώ. Και επαναλαμβάνω, αύριο τα παίρνετε, έτσι. Δηλαδή, σε 24 ώρες θα μάθετε αν κερδίσατε τα 30 χιλιάρικα. Σε 24 ώρες από τώρα. Όμως, λατρεμένοι, ποιος θα στρώσει αυτό το υπέροχο τραπέζι, ποιος θα πάρει αυτή την τραπεζαρία, ποιος θα πάρει αυτές τις 6 καταπληκτικές καλόγουστες καρέκλες, τις οποίες να δείτε τι ωραίες που είναι. Συνδυάζουν, είναι πολύ σύγχρονο, συνδυάζουν μια δερματίνη, συνδυάζουν αυτό το στυλ γραφείου με το σπίτι, με την τραπεζαρία. Πάρα πολύ όμορφες, από τη Βίκο είναι. Όλο αυτό το λουλουδάτο σερβίτσιο με τα ρόστα τριαντάφυλλα που κακά τα ψέματα σου φτιάχνει τη διάθεση για να κάνετε ωραία τραπέζια για εσάς, την οικογένειά σας, τους φίλους σας. Και όλα τα διακοσμητικά, κοιτάξτε τώρα πόσο χαριτωμένα είναι αυτά και πόσο ταιριάζουν με τα πιάτα που έχουμε βάλει στο τραπέζι. Κοιτάξτε τα μόφτα φαναράκια και τα ποτηράκια σας και τα μαχαιροπύρουνα, όλα είναι μέσα στο δώρο. 90 11 51 51 51, καλή επιτυχία αγαπημένοι φίλοι. Διαφημίσεις. Λείπαμε και φεύγω μακριά εμείς οι δυο.
είναι το μότο της ζωής σου, θέλω να μου πεις. Εντάξει, αυτό που λέω χρόνια είναι το να ζεις την κάθε στιγμή σαν να είναι τελευταία. Το κάνεις? Όσο μπορώ, το κάνω. Αν και μερικές φορές λόγω συνδικών και λόγω κάποιων πραγμάτων, ξέρεις, από την πολλή δουλειά, από αυτά χάνουμε την... Γενικά οι άνθρωποι, όταν μπαίνουμε στη δουλειά πολύ, χάνουμε την έννοια του ότι περνάμε καλά και το να απολαμβάνουμε αυτά που κάνουμε. Mm-hmm. Αυτό πρέπει όσο μπορούμε να το έχουμε στο μυαλό μας και να απολαμβάνουμε την κάθε μας στιγμή, όποια και αν είναι αυτή. Είτε είσαι με τους φίλους, είτε είσαι με την οικογένειά σου, είτε είσαι στη δουλειά. Είναι απολαυστικό αυτό το πράγμα και πρέπει να το ζούμε και να το απολαμβάνουμε. Έτσι λοιπόν. Εγώ μεγαλώνοντας, αυτά μου τα λέγανε οι γονείς μου, μου τα λέγανε ας πούμε, οι άνθρωποι μεγαλύτεροι κτλ. Αλλά όσο μεγαλώνω, αυτό το συνειδητοποιώ όλο και περισσότερο. Πολλές από αυτές τις ξεχωριστές στιγμές της ζωής σου, στιγμές ευτυχίας, τις έχεις απαθανατήσει όπως και πολλοί από εμάς. Με την φωτογραφική σου μηχανή, με το κινητό σου και τις έχεις ανεβάσει στο Instagram. Ναι. Θα μάθουμε επίσης γιατί η Ναταλία Κερμανού είναι το γούρι σου. Καλά πολλά στο βίντεο που ακολουθεί. Έχει δεύτερη φορά κι ούτε καν μία διαφορά. Αυτή η συγγνώμη που μου λες μόνο εσένα. Κωνσταντίνος Αργυρός, σεμνός, ταπεινός, με μότο ζωής, όσο πιο ψηλά ανεβαίνεις, τόσο πιο χαμηλά να κοιτάζεις. Τα τελευταία χρόνια, ο Κωνσταντίνος Αργυρός βρίσκεται σε συνεχή ανωδική πορεία, τα τραγούδια του γίνονται επιτυχίες και ο κόσμος τον ακολουθεί πιστά σε κάθε του βήμα. Εσένα θέλω κάθε μου στιγμή, να γίνεσαι σαν χείλη μου. Ο Κωνσταντίνος έφτασε στα 28 και έχει καταφέρει μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να πραγματοποιήσει πολλά από τα όνειρά του. Ενώ δεν σταματά ποτέ να ονειρεύεται και να βλέπει τα πράγματα από τη ρομαντική και αισιόδοξη πλευρά του. Δεν κάνω το σπουδαίο, μα είμαι παιδί γενναίο. Δεν τη φοβάμαι τη φωτιά, δεν τη φοβάμαι τη φωτιά. Με ένα στρατό τα βάζω. Μετά την επιτυχία του δίσκου «Παιδί γενναίο» με την υπογραφή του Γιώργου Θεοφάνους, πριν λίγο καιρό κυκλοφόρησε η τρίτη κατά σειρά ολοκληρωμένη δισκογραφική δουλειά του με τίτλο «Δεύτερη φορά». Το 13ο τραγούδι του δίσκου του το υπογράφει η Ναταλία Γερμανού, το γούρι του Κωνσταντίνου Αργυρού, όπως την αποκάλεσε σε πρόσφατη συνέντευξή του. Εμείς δεν θα χωρίσουμε ποτέ, ακόμα κι αν δεν είμαστε μαζί. Όταν δεν τραγουδάει σε νυχτερινό κέντρο, είναι πολύ πιθανό να τον βρείτε στη Λευκάδα. Η μεγάλη του αγάπη, όπως έχει πει πολλές φορές και ο ίδιος. Εκεί ξεκουράζεται, εμπνέεται, ηρεμεί, ενώ παράλληλα γίνεται extreme, αφού το wakeboard, το θαλάσσιο σκι, αλλά και οι καταδύσεις δεν λείπουν από το πρόγραμμά του. Να της πεις πως τέλειωσε για μένα, μ' αυτό κι αν είναι ψέμα, το ξέρουμε κι οι δυο. Οι αδυναμίες του είναι αρκετές. Η οικογένειά του, οι φίλοι του, η Λευκάδα και φυσικά η Χάνα, το ιαπωνικό ακίτα που του έχει πάρει τα μυαλά. Είναι λάτρης των social media, ανεβάζει συχνά φωτογραφίες στον προσωπικό του λογαριασμό στο Instagram και τα σχόλια και τα likes από τους φίλους του πέφτουν βροχή κάθε φορά. Εγώ να εμπιστευτώ πάλι εσένα, ποτέ ξανά. Κομμάτια εγώ δεν γίνομαι για σένα, ποτέ ξανά. Σέβεται το κοινό του και στον ελεύθερο χρόνο του απαντά ο ίδιος τα μηνύματα που του στέλνουν στην προσωπική του σελίδα στο Facebook. Είναι πολύ ευαίσθητος και πάντα δίπλα σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Κάτι που δεν γνωρίζουμε για αυτόν είναι η φιλανθρωπική του δράση και η μεγάλη του αγάπη που είναι τα παιδιά. Έτσι, όποτε του ζητηθεί να τραγουδήσει αφιλοκερδώς για παιδιά που έχουν ανάγκη, είναι πάντα παρόν, έτσι ώστε να τους χαρίσει ένα τεράστιο χαμόγελο. Εδώ αυτού του αγαπώ πολύ, όλου εδώ, να ξέρει. Όλου εδώ τα παιδιά τα αγαπάω πάρα πολύ. Είναι πάρα πολλά παιδιά τα οποία ήρθαν σήμερα στο στούντιο μόλις άκουσαν ότι κοντά μας θα είναι ο Κωνσταντίνος. Τον αγαπάνε πολύ. Και ήρθαν εδώ με πολύ λαχτάρα και αγάπη. Τι δεν θα έκανες ποτέ για δεύτερη φορά?
Τι δεν θα έκανα για δεύτερη φορά. Αυτή είναι η ερώτηση. Δεν είναι. Παγίδα. Ναι, είναι παγίδα αυτή η ερώτηση. Είναι δύσκολη. Ξέρεις τι, δεν θα δίνα δεύτερη ευκαιρία σε κάτι το οποίο δεν αξίζει. Δηλαδή, αν μια γυναίκα. Εγώ τα λέω πιο χύμα. Δηλαδή. Εσύ αρχίζεις τα, ναι. τα διδυμίστικα, τα δικά σου. Δεν θα έδινα αυτό, αν δεν ναι, αξίζει. Αν μια γυναίκα σε απατούσε, θα της έδινες δεύτερη ευκαιρία. Όχι, εντάξει. Ποτέ. Όχι, εντάξει. Λοιπόν. Αλλά πάμε αν δεν το μάθεις όμως, δεν είσαι και κερατάς. Αν δεν το μάθεις, ας τα να πάνε. Αυτό καλύτερα. Λοιπόν. Πάμε να διαλέξεις ποιο στυλ θα ήθελες να έχει το κορίτσι στην παραλία. Ναι, ναι, βέβαια. Θα το διαλέξεις αφού όμως δώσω το τηλέφωνο του διαγωνισμού. 30.000 ευρώ μετρητά αύριο. Αύριο. Και. Μία τραπεζαρία της Βίκο. Μία τραπεζαρία της Βίκο με τα σερβίτσια της Βίκο. 90-11-51-51-51. Καλή επιτυχία ευχόμαστε. Ο πιο γρήγορος κερδίζει. Για πάμε να διαλέξουμε το look της παραλίας. Εδώ έχουμε το sexy look, Κωνσταντίνε. Ναι, δηλαδή, έχουμε δημιουργήσει κάποια look παραλίας που το καθένα έχει ένα ύφος. Δηλαδή, το καθένα κάτι σημαίνει. Αυτό εδώ είναι το sexy look. Το πιο θηλυκό, το λες, το λες, έξι, το λες. Το λες. Που έχει το μαγιό, το οποίο δεν φαίνεται, κάνεις και, θέλεις να κάνεις και μια στροφή, κούκλα μου, πανέμορφη. Κάτσε, έχει το μαγιό το Brazilian κάτω, το οποίο είναι πολύ πονηρό μαγιό, γιατί μπροστά δεν φαίνεται, αλλά πίσω είναι τόσο σεξι όσο. Έτσι, τόσο όσο. Αυτό είναι το πρώτο, εγώ, το σεξι. Εγώ μπορώ να κοιτάω και έτσι, έχω πίσω την κάμερα και ναι. Να έχω πιο. Πάμε να δούμε το επόμενο look. Το επόμενο look είναι το αθλητικό look. Το αθλητικό look, δηλαδή το κορίτσι που στην παραλία θα παίξει beach volley, το κορίτσι που θα κάνει τα extreme sports, που θα κάνει σκι, που θα έρθει στην παραλία φορώντας τα μποτίνια του και τα αθλητικά του. Αυτός ο τύπος γυναίκας, yeah. Αυτό το κορίτσι. Είναι το επόμενο look. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακολουθεί το lady chic, ας πούμε, ένα look το οποίο έχει μια έγκλια από 60s με το τουρμπάν στα μαλλιά, με τα αλόσωμα μαγιό που είναι πάρα πολύ τάση φέτος. Και είναι ladylike, είναι πολύ έτσι chic και πολύ πιο σοβαρό, ας πούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κλείνουμε με το girly look, το πιο κοριτσίστικο αν θέλεις look. Το πιο χαριτωμένο, με το μαγιό το λουλουδάτο το floral, με το ίσιο το σανδαλάκι, με το τουρμπάν στα μαλλιά. Κλείνουμε με αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν λοιπόν πήγαινες διακοπές με τη φίλη σου στη Λευκάδα και ξυπνούσατε το πρωί να πάτε στην παραλία ή να κάνετε μπάνιο σε μια πισίνα στο ξενοδοχείο, ποιο look θα διάλεγες να έχει το κορίτσι σου? Καταρχάς και οι τέσσερις κοπέλες είναι καταπληκτικές, δηλαδή, πραγματικά. Αλλά εγώ αυτό που δεν ξέρω, ίσως ό,τι πιο απλό. Γενικά σε μια γυναίκα, ό,τι πιο απλό, μου αρέσει εμένα το απλό και το. Δεν μ' άρεσε τα πολλά έτσι. Mm-hmm. Νομίζω ίσως το μαύρο το θα το. Αλλά. Αν με ρώταγες και εγώ το μαύρο θα διάλεγα. Μπράβο, έχεις γούστο. Συγχαρητήρια, Κωνσταντίνε. Έχεις πολύ πολύ γούστο, Κωνσταντίνε. Πάρα πολύ ωραίο look. Ναι, είναι και. Πρόσεξε. Αυτό είναι και λιτό, απλό, αλλά είναι και σεξ. Ναι. Έχει και τη θηλυκότητά του. Η αλήθεια είναι αυτή. Πολύ. Αλλά εντάξει, όλα τα μαγιό πραγματικά να μην είναι. Είναι και το στυλ της κάθε γυναίκας. Δηλαδή, ναι. Αν μια γυναίκα είναι πιο αθλητικό, δεν μπορεί να φορέσει και το έτσι πιο αθλητικό. Αλλά εμένα
Είμαι πιο πολύ το στυλ σου είναι αυτό. Ναι. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Στη Λευκάδα θα έρθει το αγόρι αυτό. Και θα έρθει το 15 Αύγουστο το αγόρι αυτό στη Λευκάδα. Οπότε εκεί όσους ενδιαφέρονται στις παραλίες, ένα μαύρο και ένα ψάρινο καπέλο. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα κορίτσια, τα οποία είναι από τα Καλλιστεία Μακεδονία Θράκης, του κυρίου Μπάμπαλη, τα κορίτσια που ήρθαν και μας βοήθησαν σε αυτή την παρουσίαση, σε αυτό το ρεπορτάζ. Να τα ευχαριστήσω πάρα πολύ τα μου τα κορίτσια. Και τώρα, θα ετοιμάσουμε εδώ τώρα το στούντιο για να τραγουδήσει ο Κωνσταντίνος μας. Έχουμε ένα πολύ όμορφο λευκό πιάνο με ουρά να μας τραγουδήσει, να μας πεις 4 ωραία τραγούδια όσα θέλετε, δικά όσο σου και ό,τι διαλέξει και το κοινό. Εγώ ήρθα εδώ για να σας δω, να σας τραγουδήσω, να πούμε έτσι τα νέα μας και από μένα ό,τι θέλετε και για το κοινό εδώ, το όμορφο κοινό, ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε εσύ. Για να ετοιμάσουμε λοιπόν το στούντιό μας, θα πρότεινα να πάμε ένα όμορφο καλοκαιρινό ταξίδι σε προορισμούς υπέροχους, όπως η Τζιά, η Μήλος, το Ναύπλιο, ακόμη και η Αλεξανδρούπολη. Καλοκαίρι, θάλασσα, αμμουδιά, ήλιος. Έχει τόσες ομορφιές η Ελλάδα που οι επιλογές σας για τις διακοπές είναι πολλές. Μήλος, Τζιά, Ναύπλιο, Αλεξανδρούπολη. Πάρτε μια γεύση μέσα από το φακό του Μήλα. Αν μέχρι τώρα είχες συνδέσει τη Μήλο αποκλειστικά με τις εντυπωσιακές της παραλίες, τότε οι απόκοσμες σπηλιές, οι μυστηριακές κατακόμβες και οι γραφικοί οικισμοί του θα σε κάνουν να αναθεωρήσεις. Είχε πολλά κέφια όποιος έπλασε τη Μήλο. Και αν η Αφροδίτη είναι αυτή που χάρισε την ομορφιά απλόχερα στο νησί της, η φύση το πρίκησε με πολλά. Με το που πατήσαμε το πόδι μας στη Μήλο, θέλαμε να γνωρίσουμε την ιστορία της, με πρώτη επίσκεψη στις Κατακόμβες, το υπόγειο νεκροταφείο των πρώτων χριστιανικών αιώνων στο νησί. Στην ευρύτερη περιοχή της αρχαίας πόλης θα συναντήσεις το αρχαίο θέατρο της Μήλου, που σώζεται σε καλή κατάσταση. Στην ίδια περιοχή βρέθηκε και το άγαλμα της Αφροδίτης της Μήλου. Όπου και αν κοιτάξεις, βλέπεις λευκά, μικρά εκκλησάκια σε λόφους και πλαγιές να σε καλωσορίζουν στο νησί. Φρεσκοβαμμένες βάρκες να κάνουν ακόμα πιο όμορφο το τοπίο και αυτό το γαλαζοπράσινο της θάλασσας να σε ξεκουράζει όσο τίποτα άλλο. Για να δεις το νησί από μακριά, την κατάλευκη χώρα της Μήλου σκαρφαλωμένη σε περίοπτη θέση, τις σπηλιές, τις εξαιρετικής ομορφιάς παραλίες της και να βουτήξεις σε αυτά τα κρυστάλλινα νερά που σε προσκαλούν κοντά τους, πρέπει να κάνεις μια βόλτα με εστιοφόρο. Έχει πολλά στη Μήλο που προσφέρουν υπέροχες θαλασσινές βόλτες. Ωραία που είναι εδώ στο ιστιοφόρο. Είδες. Βλέπεις πραγματικά τη Μήλο με άλλο μάτι. Ναι, δηλαδή βλέπεις τις σπηλιές της, βλέπεις κάτι ξεχωριστές παραλίες. Το διαπιστώσατε κι εσείς. Είναι μοναδικά να κάνεις τη βόλτα στο νησί με το σκάφος, γιατί πας σε μέρη που μόνο με σκάφος μπορείς να πλησιάσεις. Πολλές εξαιρετικές παραλίες θα τις απολαύσεις και χωρίς εστιοφόρο. Η Μήλος είναι φημισμένη για τα δαντελωτά της ακρογιάλια. Κατά γάλανα νερά, πολύχρωμα ασμιλεμένα βράχια, λευκόχρυσες αμμουδιές. Οι παραλίες είναι από τα δυνατά σημεία της Μήλου, διαθέτει πολλές και διαφορετικές μεταξύ τους, πανέμορφες ως φυσικά τοπία. Την πληθώρα των παραλιών τη χρωστά στην ηφαιστειακή της φύση, στους δυνατούς αέριδες, αλλά και στα κύματα του Αιγαίου, που χρόνια τώρα σμιλεύουν την ξεχωριστή ομορφιά της. Είναι ένα ήσυχο νησί με κόσμο που το επισκέπτεται για να απολαμβάνει τα μοναδικά του τοπία, να δροσίζεται στα κρυσταλλινά νερά του και να ηρεμεί. Σαρακίνικο, Παπάφραγκα, Θεορυχία, Παλιοχώρη, Άγιος Όστης, Αγία Κυριακή και τόσες άλλες παραλίες. Μέρες να έχεις να τις απολαμβάνεις. Η
Η πιο γνωστή παραλία της Μήλου διεθνώς είναι το Σαρακίνικο. Είναι μια στενή λουρίδα άμμου ανάμεσα σε ολόλευκους ηφαιστιακούς βράχους. Το τοπίο είναι σεληνιακό. Είναι από τα must του νησιού για επίσκεψη, βουτιές και φωτογράφηση. Η Πλάκα είναι η ολόλευκη χώρα της Μήλου. Εδώ θα γευτείς παραδοσιακές συνταγές στα γραφικά ταβερνάκια και θα αγοράσεις όμορφα αντικείμενα στα προσεγμένα μαγαζιά. Η καλύτερη ώρα να την περπατήσεις είναι το απόγευμα που ο ήλιος λούζει τα σοκάκια με ένα ρόδινο χρώμα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στη Τζιά! Με το που φεύγουμε από το λιμάνι είναι το Γυαλισκάρι, μια μικρή όμορφη αμμουδιά. Λειτουργούν ξαπλώστρες και μαγαζί και εδώ μπορείτε να απολαύσετε ένα υπέροχο ηλιοβασίλεμα. Προχωράμε και φτάνουμε στο Νοτζιά, η μεγαλύτερη σε μήκος παραλία του νησιού με όμορφη αμμουδιά και ρηχά νερά. Εδώ υπάρχουν και αρκετά καταλύματα. Αν πάτε δεξιά στη διασταύρωση, κατευθύνεστε προς Πίσης και Κούνδουρο και βέβαια προς τη χώρα. Δείτε πόσο όμορφα χτισμένη είναι και τι ωραία που φαίνεται. Η Ουλίδα ή αλλιώς η χώρα είναι η πρωτεύουσα και η καρδιά της Τζιάς. Απέχει μόλις 5,5 χιλιόμετρα από το λιμάνι και αξίζει να την επισκεφτείτε γιατί έχει πάρα πολλές ομορφιές. Σε 25 λεπτά από το λιμάνι βρίσκεστε στην παραλία του Σπαθιού. Για μένα, μία από τις καλύτερες του νησιού. Την αγαπώ. Μερικοί λένε ότι το Σπαθί είναι η ωραιότερη παραλία του νησιού. Η εικόνα νομίζω μιλάει από μόνη της. Ένας τόπος ξεχωριστός, ευλογημένος, γεμάτος φυσικές ομορφιές και πολιτισμό που αιώνες τώρα γοητεύει κάθε επισκέπτη. Περπατήσαμε στα σοκάκια του ναυπλίου που μοσχοβολούν από τις ολάνθιστες βουκαμβίλιες και σας μεταφέρουμε εικόνες που σίγουρα θα σας ταξιδέψουν στην πόλη της Πελοποννήσου. Ναύπλιο. Με την άβρα της παλιάς πρωτεύουσας καταφέρνει πάντα να εντυπωσιάζει τους επισκέπτες, ακτινοβολώντας κομψότητα και ρομαντισμό, εκπέμποντας το άρωμα της μακραίωνης ιστορίας του. Κύριε Μιχάλη, πάμε μπούρτζι. Πάμε μπούρτζι. Ένα μικρό κάστρο στην αγκαλιά του ναυπλίου είναι σήμα και σύμβολό του. Οι περισσότεροι το γνωρίζουμε ως μπούρτζι, που στα τουρκικά σημαίνει φρούριο. Εδώ, στο νησάκι των Αγίων Θεοδόρων, το 1473 χτίστηκε το μπούρτζι από τον Ιταλό μηχανικό Γκαμπέλο. Λίγο αργότερα τοποθέτησαν πυροβόλα και έτσι η πόλη αρματώθηκε καλά και διασφάλιζαν με αυτόν τον τρόπο τις επιδρομές από τη μεριά της θάλασσας. Μέσα από το καραβάκι η πόλη είναι μαγευτική. Δεν ξέρεις πού να πρωτοκοιτάξεις. Πολλά σου τραβούν την προσοχή. Ένα όμως στέκει απέναντί σου αγέροχο και σε καλεί να πας κοντά του. Είτε με τα πόδια, ανεβαίνοντας τα εκατοντάδες σκαλιά του, είτε με το αυτοκίνητο. Η θέα από το Παλαμίδι θα σου κόψει την ανάσα. Η αλήθεια είναι πως για να ανέβει κανείς το Παλαμίδι από τα σκαλοπάτια χρειάζεται οπωσδήποτε αντοχές, φλατ παπούτσια και ένα μπουκαλάκι με νερό. Η παράδοση θέλει τα σκαλοπάτια να είναι 999 με το χιλιοστό να καταστρέφεται από το άλογο του Κολοκοτρώνη. Στην πραγματικότητα είναι πολύ λιγότερα. Όπως και να έχει πάντως, η θέα από εδώ πάνω είναι απλά εξαιρετική.
Θες ώρες πολλές για να περπατήσεις στα σοκάκια του. Χάνεσαι. Κοιτάζεις ψηλά και χαζεύεις τα πολύχρωμα κτίρια. Τα μπαλκόνια και τα παράθυρά τους στολίζονται φυσικά από τις βουκαμβίλες που κοιτάζοντάς τες σε ξεκουράζουν και σε κάνουν να χαμογελάς. Η περιοχή έχει παραλίες για όλα τα γούστα. Με βότσαλο, με ψηλή άμμο, για ηρεμία, αλλά και για διασκέδαση με δυνατή μουσική, κοκτέιλ και ρακέτες. Καραθώνα, στολός, πλάκα και τόσες άλλες που απλά πρέπει να έρθεις για να τις εξερευνήσεις. Αλεξανδρούπολη. Μια πολύ όμορφη δίπλα στη θάλασσα, γεμάτη ζωή και χαμογελαστούς, φιλόξενους ανθρώπους. Μια πόλη που σου φέρνει στη μνήμη το μακρινό χθες και την ομορφιά του σήμερα. Μια ανοιχτή αγκαλιά για όλους. Στην προκυμαία της, τα ψαροκάικα δίνουν μια διαφορετική νότα. Η θέση της κομβική ενώνει Ευρώπη και Ασία, Δύση και Ανατολή. Έτσι, η επικοινωνία της με τον κόσμο και την υπόλοιπη Ελλάδα γίνεται με κάθε μέσο, με αεροπλάνο, τρένο, καράβι ή αυτοκίνητο. Ο φάρος που ορθώνεται επιβλητικό στο λιμάνι είναι σήμα κατά τεθέν της παραθαλάσσιας πόλης της Θράκης. Με ημερομηνία γέννησης την 1η Ιουνίου του 1880 αποτέλεσε πηγή έμπνευσης για πολλούς λογοτέχνες, ενώ στα πόδια του έχουν φυτρώσει καφετέριες και ταβέρνες από όπου μπορεί κανείς να απολαύσει την ομορφιά του και το γαλάζιο της θάλασσας. Πίσω μας είναι ο φάρος, το ναυτικό σύμβολο της πόλης. Έχει περίπου 17 μέτρα ύψος από την επιφάνεια της γης και 27 μέτρα ύψος από την επιφάνεια της θάλασσας. Η κουζίνα της Αλεξανδρούπολης είναι γνωστή για τις νοστιμιές της και το ολόφρεσκο ψάρι της. Οι πειρασμοί σε αυτή την πόλη είναι πολλοί και τα παραδοσιακά φαγητά επίσης. Συνοδεύονται με τσίπουρο και κρασί που παράγονται στην περιοχή. Ταβέρνες και εστιατόρια στο κέντρο της πόλης αλλά και παραθαλάσσια προσφέρουν υπέροχα εδέσματα. Μια επίσκεψη στο Δέλτα του Εύρου επιβάλλεται. Είναι ένα σημαντικό υγρότοπο σε διεθνές επίπεδο και είναι προστατευόμενη περιοχή. Εδώ βρίσκουν καταφύγιο και τροφή χιλιάδες πουλιά όλο το χρόνο. Έχουν καταγραφεί εδώ τουλάχιστον 320 διαφορετικά είδη πουλιών από τα 420 που έχουν καταγραφεί σε ολόκληρη τη χώρα και από τα 620 που έχουν καταγραφεί σε ολόκληρη την Ευρώπη. Σίγουρα έχετε πολλά να θαυμάσετε σε τούτη τη γωνιά της γης. Η πόλη είναι φιλόξενη και ήρεμη. Ρυθμεί αργό συρτή τις ώρες που θέλετε να χαλαρώσετε, κατάλληλη για μια βόλτα με ποδήλατο και μια επίσκεψη στα μουσεία. Οι ρυθμοί στην πόλη είναι εντονότεροι το καλοκαίρι στις οργανωμένες παραλίες με τα beach bar και το βράδυ όλο το χρόνο με τα bar, τα club και τα μπουζούκια. Το κέντρο της πόλης σφίζει από ζωή. Μια βόλτα με φουσκωτό αξίζει. Βλέπεις καλύτερα τις ομορφιές της. Οι λάτρεις της θάλασσας θα αισθανθούν ότι είναι στον παράδεισο. Παραλίες με άμμο και βράχια, οργανωμένες και μη, προσφέρουν στιγμές χαλάρωσης. One night to be alone. Έχει φύγει το μυαλό μας, Αλική Σαλαμέρη, λατρεμένοι μου τηλεθεατές. Έχει φύγει το μυαλό μας στις διακοπές. 30.000 ευρώ μετρητά την Παρασκευή, αύριο, σε 24 ώρες. Να την παλικούλα. Όπως είναι από εδώ, θα φύγει. Και θα πάει στα χεράκια ενός πολύ πολύ τυχερού και πολύ πολύ γρήγορου και ικανού τηλεθεατή μας. Εκτός όμως από τη βαλίτσα με τα λεφτά, αυτό το πανέμορφο τραπέζι της Βίκο, η τραπεζαρία αυτή, οι καρέκλες, τα σερβίτσια, τα λουλουδάτα, τα τριανταφυλλένια, όλα τα διακοσμητικά, τα ποτιστηράκια εδώ, τα κεράκια, όλα και βεβαίως τα πολύ ωραία σερβίτσια για τον καφέ σας, θα γίνουν δικά σας. 90-11-51-51-51. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Μετά τις διαφημίσεις, Κωνσταντίνος Αργυρός και πάλι κοντά σας. Είδα το δάκρυ σου και
κάπου λύγει η καρδιά. Κι ήρθε το επόμενο και σβήσε τον όνειρο. Κι η πόρτα έχει κλείσει πια. Δεν έχει δεύτερη φορά κι ούτε καμία διαφορά αυτή η συγγνώμη που μου λες μόνο εσένα αφορά. Δεν έχει δεύτερη φορά, πέρασα δύσκολα αλλά σε έβγαλα πρώτα απ' την καρδιά μου και σε τέλειωσα μετά. Σε φώναξα σαν φίλο στη μάχη αυτή που δίνω για να τη βγάλω απ' την καρδιά. Πες της λοιπόν να νιώσει πως έχουμε τελειώσει, να μη ρωτάει για μένα πια. Μην κάνει όνειρα, δεν θέλω τίποτα μαζί της να με δένει. Ζήμαι στα λάθη της κι είναι η αγάπη της υπόθεση χαμένη. Να της πεις πως τέλειωσε για μένα, μ' αυτό κι αν είναι ψέμα το ξέρουμε κι οι δυο. Να της πεις αυτά που δεν πιστεύεις, αφού κι εσύ το ξέρεις, πεθαίνω να τη δω. Έλα! Αφού κι εσύ το ξέρεις, πεθαίνω να τη δω. Στο μυαλό μου είναι ο κόσμος σε ένα βήμα και έχω σπαθεί για κάθε γορδίο δεσμό. Δεν είμαι ο θήτης αλλά ούτε και το θύμα. Έχω συνείδηση και βλέμμα καθαρό. Δεν σου ζητάω μια εκδρομή στην αγκαλιά σου. Σαββατοκυριακό παρέα κι ως εδώ. Θέλω να σπάσω τις γραμμές της άμυνάς σου. Θέλω ταξίδι απ' τη γη στον ουρανό. Δεν κάνω το σπουδαίο, μα είμαι παιδί γενναίο. Δεν τη φοβάμαι τη φωτιά, δεν τη φοβάμαι τη φωτιά. Με ένα στρατό τα βάζω, μα έλα που δηλιάζω. Όταν μπροστά μου προσπερνάς, όταν μπροστά μου προσπερνάς, να ξέρα λίγο, να ξέρα λίγο αν μ' αγαπάς. Σου λέω δε φταίσαι εσύ, σου λέω δε φταίσαι εσύ.
Εγώ μονάχα εγώ θα πάρω την ευθύνη. Παλεύει απόψε από το κελί να δραπετεύσει. Οι δείκτες έγιναν καρδιά, μετρούν τα τελευταία λεπτά. Σε λίγο θα φανεί η καρδιά αν θα τα αντέξει. Μια χαλάσματα, ερείπια και στάχτη. Έλα. Μια νύχτα κόλαση μπροστά στα μάτια μας πεθαίνει μια αγάπη. Μια νύχτα κόλαση, το πήρα απόφαση και ό,τι θέλει ας γίνει. Σου λέω δε φταίς εσύ, σου λέω δε φταίς εσύ. Εγώ μονάχα εγώ θα πάρω την ευθύνη. Σου λέω δε φταίς εσύ, σου λέω δε φταίς εσύ. Εγώ μονάχα εγώ θα πάρω την ευθύνη. Μια νύχτα κόλαση γύρω χαλάσματα ερείπια και στάχτη. Μια νύχτα κόλαση μπροστά στα μάτια μας πεθαίνει μια αγάπη. Μια νύχτα κόλαση, το πήρα απόφαση και ό,τι θέλει ας γίνει. Σου λέω δε φταίς εσύ, σου λέω δε φταίς εσύ. Εγώ μονάχα εγώ θα πάρω την ευθύνη. Σου λέω δε φταίς εσύ, σου λέω δε φταίς εσύ. Εγώ μονάχα εγώ θα πάρω την ευθύνη. Εγώ δεν γίνομαι για σένα ποτέ ξανά. Με τσάκισες, με ρήμαξες, σαν να ήμουν ο χειρότερος εχθρός σου. Γι' αυτό ποτέ μην ξαναπείς πως είμαι ο άνθρωπός σου. Με τσάκισες, με ρήμαξες, σαν να ήμουν ο χειρότερος εχθρός σου. Γι' αυτό ποτέ μην ξαναπείς πως είμαι ο άνθρωπός σου. Εσένα θέλω κάθε μου στιγμή να γίνεσαι στα χείλη μου φιλή. Το σώμα σου να κάνεις φυλάκι κι εγώ να μένω γη. Έλα!
καρδιά σιέλα, μοναδική μου τρέλα, με φώτα και τηλέφωνα κλειστά. Στην αγκαλιά σου να πεθαίνω, τα μυστικά σου να μαθαίνω, να μην υπάρχει τίποτα μετά. Εσένα θέλω κάθε μου στιγμή, να γίνεσαι στα χείλη μου φίλη, το σώμα σου να κάνεις φυλακή, άλλη μία παιδιά μαζί. Εσένα θέλω κάθε μου στιγμή, να γίνεσαι στα χείλη μου φίλη, το σώμα σου να κάνεις φυλακή και εγώ να μένω εκεί. Εσένα θέλω μόνο να με καις, τα μάτια σου να λένε όσα δεν λες. Φίλα με γιατί φεύγουν οι στιγμές και ζήτα μου ό,τι θες. Να σου πω ότι αυτό που έκανε σήμερα μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, μερακλώσαμε εδώ πέρα. Όχι, έτσι, ξέρεις, μόνο με το πιάνο, ακούσαμε τη φωνή σου, καθαρή, δεν σου ξεφεύγει νότα, γιατί δεν είναι εύκολο αυτό, έτσι δεν είναι. Δεν είναι άλλο να είναι, άλλο το στούντιο, άλλο η ορχήστρα στο μαγαζί και άλλο αυτό εδώ. Εγώ που όπου θες τραγουδάω, εσείς. Ολός αυτός. Ξέρεις, έτσι, πολύ μεγάλοι τραγουδιστές φαλτσάρουνε. Πολύ, εντάξει, πολύ μεγάλοι τραγουδιστές. Και εσύ πατούσες. Δεν ξέρω αυτή μου αν ακούει τόσο καλά. Μουσικός δεν είμαι, αλλά εγώ άκουγα σούπερ. Εντάξει, τίποτα δεν γίνεται χωρίς... Τίποτα δεν γίνεται χωρίς δουλειά, χωρίς προσπάθεια, χωρίς αγάπη και μεράκι σε αυτό που κάνουμε. Και χωρίς σωστούς συνεργάτες, και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για ό,τι, έτσι, για ό,τι έχετε κάνει για μένα. Ξέρω, Τατιάνα, τόσα χρόνια γνωριζόμαστε. Έχεις κάνει πολλά πράγματα για μένα και σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Τι έχω κάνει, παιδιά. Ξέρω ότι έχεις μιλήσει. Ήρθες στην εκπομπή μας τίμησες και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, να κλείσουμε με γάμο. Ποιος παντρεύτηκε? Να κλείσουμε. Η Σκλεναρίκοβα. Εντάξει τότε, αφού. Παντρεύτηκε η Σκλεναρίκοβα, μου λένε. Πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή με γάμο, διότι ο γάμος είναι γούρι. Λοιπόν, έχω να δείξουμε και ένα γάμο και στα δικά σου έχω να σου πω. Ευχαριστώ. Βέβαια, η Σκλεναρίκοβα, νομίζω ότι. Κοίταξε το τέτοιο. Πόσο χρόνο είναι, παιδιά, και παντρεύτηκε? Πώς και έτσι, Σκλεναρίκοβα. Παντρεύτηκε έναν 60χρονο, ναι, ο οποίος είναι δισεκατομμυριούχος. Εντάξει. Μια χαρά είναι. 60χρονος. Καλέ, δεν του φαίνεται. Έτσι είναι, 60χρονος. Για να δω. Ρε εσύ, ο 60χρονος δισεκατομμυριούχος είναι μια χαρά. Πολύ καλά τον βλέπω τον 60χρονο. Να το, δεις. Κοίτα, δεν του φαίνεται, οι επιπλαστικούλες, ούτε αυτά, τζιτζί το. Μήπως πούμε το, αντίθετε το. Να πάμε να δούμε το βίντεο. Είναι αποκλειστικές φωτογραφίες που εξασφάλισε το περιοδικό Hello από τον παραμυθένιο γάμο της Αντριάννα Σκλεναρίκοβα με τον δισεκατομμυριούχο επιχειρηματία Ράμο Χανιάνο. Το ζευγάρι παντρεύτηκε μυστικά στο Δημαρχείο του Μονακό πριν από λίγες εβδομάδες και η Αντριάννα κυριολεκτικά έλαβε στο κατάλευκο εντυπωσιακό μηνυμηφικό της από μετάξι, ενώ και ο γαμπρός επέλεξε για εκείνος ένα λευκό κουστούμι. Η Αντριάννα Σκλεναρίκοβα έφτασε συνοδευόμενη από τη μητέρα της και τον πατριό της που ήρθαν ειδικά για το γάμο από τη Σλοβακία. Σε αντίθεση με τον πατέρα της που, παρόλο που έλαβε το προσκλητήριο γάμου, εκείνος προτίμησε να μην έρθει, καθώς οι διαφορές των δύο είναι γνωστές από το παρελθόν. Στην αίθουσα, μάλιστα, που τελέστηκε ο γάμος, υπήρχε μία αθωδέσμη που είχε στείλει δώρο και ο πρίγκιπας Αλβέρτος του Μονακό.
Εκδοτική ήταν η Αντριάννα Σκλεναρίκοβα και στη δεξίωση που ακολούθησε με το υπέροχο δαντιλένιο φόρεμα που έμοιαζε με νηφικό. Κοντό, με μακριά ουρά και να αποκαλύπτει τα καλλίγραμμα πόδια της. Η δεξίωση βέβαια δεν έγινε σε συνηθισμένο μέρος, αφού οι 120 καλεσμένοι ταξίδεψαν στο Μαρακές, το μέρος όπου γνωρίστηκε το ζευγάρι. Με δάκρυα στα μάτια και οι δύο αγκαλιασμένοι χόρεψαν το αγαπημένο τους τραγούδι «Young and Beautiful». Μαζί με το φωτογραφικό άλμπουμ του γάμου, το Top Model έδωσε και συνέντευξη στο γαλλικό περιοδικό Καλά και σε ερώτηση δημοσιογράφου για το πώς αισθάνεται που θα εγκαταλείψει το επίθετο της Καρεμπέ, δεν δίστασε να αναφερθεί και στον πρώην σύζυγό της, Κριστιαν. Θα είμαι πάντα η Αντριάννα. Το να μην με λένε πια Καρεμπέ δεν σημαίνει ότι δεν εισέπραξα πράγματα από τη σχέση μου με τον Κριστιαν. Δεν ξεχνά όσα έζησα μαζί του, αλλά είναι μια άλλη περίοδος της ζωής μου. Η Αντριάννα Σκλεναρίκοβα και ο Αράμο Χανιάν γνωρίστηκαν το 2011 στο Μαρακές, την περίοδο που εκείνη είχε χωρίσει από τον Κριστιαν Καρεμπέ μετά από 14 χρόνια γάμου. Και είναι ο δεύτερος γάμος και των δύο. Όσο για το ταξίδι του μέλη τους, οι νεόνυμφοι έχουν πάει στο Λος Άντζελες, όπου θα παραμείνουν ένα ολόκληρο μήνα. Το ξέρεις αυτό που λένε... Βρε το μαύρο τον καψερό τον Δημήτρη, βρε το μαύρο τον καψερό τον Γιώργο τον άφησε. Εδώ βρε το μαύρο τον Καρεμπέ, ταιριάζει τα μαύρα. Λοιπόν, αυτό, τώρα, πρόσεξα. Θα πω άλλη μια φορά το διαγωνισμό και μετά θα σου μιλήσω για τη γυναίκα. Το Ράιν Γκόσλινγκ τον ξέρεις. Πώς δεν ξέρω, Ράιν. Πω μικρός. Μαζί μεγάλωσε. Κάτι παίζει με τον Γκόσλινγκ, τρελαίνει τις γυναίκες, δεν ξέρω τι γίνεται. Εντάξει, είναι... από μικρός έτσι ήταν αυτός. Το παλικάρι γίνεται αυτό. Γίνεται στο σχολείο, δηλαδή, θυμάμαι, μιλάγανε για το Ράιν, λέω, ρε παιδιά, τι έχετε πάθει. πάνε λοιπόν τα κοριτσάκια. Άφησε έγκυο μία, η οποία δεν είναι και τυχαία, θα σου πω σε λίγο μετά ποια θα γίνει στο παιδί. Λοιπόν, λέω το διαγωνισμό. Προσέξτε, είναι η τελευταία σας ευκαιρία γιατί δίνουμε το δώρο σε 5 λεπτάκια. 30.000 ευρώ μετρητά, 30 χιλιάρικα και το δώρο από τη Βίκο η τραπεζαρία με τις καρέκλες τις καταπληκτικές. Τραπέζι, καρέκλες και όλο το σερβίτσιο που έχει πάνω, όλα αυτά σε 5 λεπτά τα παίρνει ένας από εσάς. 90, 11, 51, 51, 51. Την Εύα Μέντες την ξέρεις? Πώς την ξέρω. Την ξέρεις και την Εύα. Κολλητή σου κι αυτή. Όχι, με αυτή ήταν από άλλο σχολείο και δεν την γνωριζόμαστε. Τώρα τελευταία δεν τη συνάντησε. Όχι, όχι. Δεν βρεθεί. Έχω δει χρόνια πολλά. Δηλαδή, θυμάμαι, ειδικά το Ράιαν. Ναι. Θυμάμαι το. Από τότε κάτι παίζονταν, δηλαδή. Από τότε. Την Εύα δεν τη συνάντησε πρόσφατα. Όχι, τη συνάντησε ο Ράιαν όμω και την άφησε έγκυο. Θα μηνώνει. Ωραίο ζευγάρι πάντω. Ωραίο ζευγάρι. Τα δημοσιεύματα τους ήθελαν κάθε λίγο και λιγάκι να χωρίζουν με τις lifestyle εκπομπές του εξωτερικού και τα περιοδικά να αναφέρουν πως η Εύα Μέντες και ο Ράιαν Γκόσλινγκ δεν είναι πια μαζί. Κι όμως, η είδηση πως η 40χρονη ηθοποιός είναι 7 μήνων έγκυος ήρθε να κλείσει τα στόματα όλων. Wait, are Ryan Gosling and Eva Mendes expecting a baby? OK Magazine is reporting that Mendes is a happy, pregnant, soon-to-be mom and the news is a cliché dream come true. Here's the fishy part. OK reports that the actress is already 7 months along. Now, the last time we saw Mendes was back in March 2014, looking pretty far from pregnant. Η Λατίνα ηθοποιός στις αρχές του χρόνου είχε διαψεύσει τις φήμες περί εγκυμοσύνης όταν βρέθηκε στην εκπομπή της Ellen DeGeneres με αφορμή ένα περιστατικό που συνέβη στο αεροδρόμιο όταν αρνήθηκε να περάσει από τον ανιχνευτή. Συγκεκριμένα, η Εύα Μέντες χαρακτήρισε γελίες τις φήμες περί εγκυμοσύνης, αναφέροντας μια άλλη δικαιολογία που την ώθησε στην άρνηση του ελέγχου. Σύμφωνα με το αμερικανικό περιοδικό όμως, το ζευγάρι σε λιγότερο από 2 μήνες θα αποκτήσει το δικό του παιδί. Gosling and Mendes remain among one of Hollywood's most secretive couples. They're hardly photographed together and generally avoid the public eye as much as possible.
Η 40χρονη ηθοποιός ήταν έτοιμη να γίνει μητέρα εδώ και καιρό, αναφέρει το δημοσίευμα. Και διανύει με τον 34χρονο Ράιαν, που έχει εκατομμύρια θαυμάστριες στον κόσμο, την καλύτερη φάση της ζωής τους. However, the couple reportedly has different feelings when it comes to marriage. Ryan doesn't think they need to marry just because they are having a baby, but Eva believes it's important to have their lives fully intertwined. Η Εύα Μέντες και ο Ράιαν Γκόσλινγκ είναι ζευγάρι από το 2011, ενώ έντονες κατά καιρούς ήταν οι φήμες περιχωρισμού λόγω των ελάχιστων κοινών δημόσιων εμφανισεών τους. Οι δυο τους γνωρίστηκαν το 2011 στα γυρίσματα της ταινίας «Το τέλος του δρόμου» και από τότε είναι μαζί, κρατώντας όμως τη σχέση τους μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Τον Μάιο του 2012 η Εύα Μέντες ήταν καλεσμένη στο σόου της Έλεν Ντετζενέρης, η οποία απέφυγε να απαντήσει για το αν είναι ζευγάρι με τον γοητευτικό ηθοποιό. Ask Gosling about the onesie. Okay. Note to self. Ask Gosling about the onesie. So you just call him by the last name. You don't call him Ryan. You just Gosling. If you see him ever. All right. Anyway. So I have. And because he likes him so much, when you see, if you see him, if you ever run into him, I got a gift that I think both of y'all would really have fun, just especially as an icebreaker when you meet him for the first time. You have a onesie. If I happen to see him tonight, I will give this to him. Oh, you might see him tonight. I'm telling you, if I run it, you never know. You never know where he would be. Έχουν διαφορά ηλικίας. Είναι μεγαλύτεροι του, μου λένε. Είναι 40 αυτοί και αυτός 30. Ναι, αλλά δεν τις φαίνεται. Είναι... Ναι, αλλά όταν αυτή θα πάει 60 και θα είναι ο άλλος στο τεκνάκι, θα είναι αυτός εκεί 50, ο Γκόσλινγκ. Πού να τον μαζέψει. Αλλά και στην Αμερική. Οι χριστιανοί στα 60 της. Τις έχουν πολύ έτσι. Τις έχουν, αλλά πού θα τον μαζέψει στα 60 αυτό το τεκνό, το Γκόσλινγκ. Πώς. Μακάρι άνθρωποι να είναι στα 60, αλλά. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί μια γυναίκα. Δεν γίνεται να κρατηθεί μέχρι τα 60, πόσο να είναι. Ε, συμφωνεί. Εντάξει, η Ντέμι Μουρ γιατί. Γιατί είναι ωραία τώρα η Demi Moore. Εντάξει, δεν είναι. Αυτή τη στιγμή τη λες ωραία. Πόσο έχω, είναι τόσο, δεν είναι τόσο. Κοντεύει τα 60 και αυτό. Για 60 μια χαρά. Ε. Για 60 μια χαρά. Λοιπόν, τι να πεις. Για πάμε στο διαγωνισμό. Πάμε στο διαγωνισμό, παρακολουθώ. Δώστε τα τηλέφωνα. 90-11-51-51-51. Καλή επιτυχία και διαφημίσεις. Εδώ το αγόρι από τη Λευκάδα. Βγάζουμε μου πλάνο. Λέει σε ποια ωραία μέρη θα πάω να φάω, που θα βρίσκομαι εκεί. Καλησπέρα στη Λευκάδα και στο Ιόνιο. Θα βρίσκομαι την άλλη εβδομάδα κοντά σας εκεί στη Λευκάδα για διακοπές και στην Κεφαλονιά θα έρθω. Θα έρθω εκεί στα μέρη σας τα ωραία. Οπότε μου λέει εδώ τύψη που να φάω. Μου λέει στη Σταυρούλα. Στα Σίβωτα να φάω. Ωραία. Πάμε να δούμε τον νικητή. Τον νικητή του διαγωνισμού. Χριστίνα Πανταζίδου. Να τα χαρείτε τα δώρα σας, κυρία Πανταζίδου, και αύριο καλή επιτυχία και στο μεγάλο διαγωνισμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. It was O's and O's, they counted always. Real fat all day. Now, baby, we can parlay. Oh, baby, we can party. She read books, especially about red rooms.